Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε Hero Zero για δεύτερη φορά. Τελευταία φορά που είχα παίξει στο YouTube ήμουν level 4, τώρα είμαι level 53. Δεν ανέβηκα πολύ γιατί έχω να παίξω και 4 μήνες, αλλά πήρα την πρώτη μου σεζόν. Μισό λεπτό γιατί κολλάει λίγο. Να, τέλος πάντων. Θα πάρουμε ό,τι έχει εδώ πέρα. Θα πουλήσουμε ό,τι έχω. Που μου σπάει λίγο το. Ναι, και τη μάσκα, όλα. Εδώ τώρα πως έχω 45, ok. Παίζει να μην τα βάλω ακόμα. Ωραία. Δεν έχω ξεκλειδώσει αυτό που είναι το πιο πολύ, άρα πρέπει να πάρω άλλο 8 crystals. Πώς παίρνεις crystals τώρα? Ωραία, τώρα που έχω γενικότερα, πάμε να βάλω αυτό. Με κατέβασε λίγο το health και δεν μ' αρέσει αυτό. Δεν πειράζει. Για τα crystals τι πρέπει να κάνω? Τέλος πάντων. Ωραία, θα παίξουμε και αυτό το πράγμα. Σκάτα, τι το έκανα? Τι? Χαλαντώνες τώρα, δεν θα έπρεπε. Ωραία. Πρώτο τελευταίο.
κάνει ρε? Το κάνω. Ωραία, πριν συνεχίσω να κάνω κάτι λίγο. Ωραία. Μόνο για τώρα για να το νικήσω αυτό και μετά θα ξαναβάλω το set. Τι? Τελευταία donuts που χαλάω, κάτσε λίγο να πάρω και το quest. Τι δίνει? Τελευταία donuts, άμα χάσω τώρα έχασα. Τι? Όχι, θα ξαναπαίξω, θα τα χαλάσω όλα τα donuts, δεν με νοιάζει. Έκανα misclick το skip. Ρε, γιατί? Τέλος πάντων, δεν το νικήσαμε αυτό. Αλλά έχω αυτούς. Παίξω με τον Τζον. Ωπα ρε, 180, τι είναι αυτό? Γιατί motivation units? Δεν πειράζει. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, κάντε ένα like, βασικά όχι, πρέπει να πάρω τα pets, πως έχω λίγο ακόμα, άρα θα παίξω μερικές αποστολές για να ανέβω, γιατί δίνουν όλους τόσο λίγο XP. Οπα, εδώ είσαι, 3 λεπτά, ωραία. Παίξω με αυτόν. Αν δεν τον έχω, πιστεύω. Τι κάνει ρε? Τι έκανε ρε? Πώς, γιατί έκανε όλα αυτά dodge, πώς λέγεται αυτό? Θα κάνω με αυτόν. Τυχαία. Πάω. Ρε φίλε, αστοχώ συνέχεια το τέτοιο. Αστοχώ το skip. Και όταν το πατάω είναι αργά. Όπα, 73 ήταν αυτός. Α, εντάξει. Δεν είναι καλά stats όμως. Ωραία, θα κλείνω, θα ξανανοίγω τώρα. Άρα, κρυψώνα, έγινε τίποτα? Οκ.
Πάμε λίγο εδώ. 2. Όλα τα διάρκεια. Δεν το πω εγώ. Αν μου κάνετε like τώρα θα βρω το ένα μόλο. Τώρα. Ναι. Τώρα. Καζίνο νομίζω έπαιξε σήμερα. Τζάμπα το πάτησα. Γιατί μας έριξε το health επικίνδυνα. $34 coins, έτσι θέλω μένω. Τώρα θα δείτε πόσο health έχω ρε. Σχεδόν 10.000. Ωραία, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like, μια εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο. Bye.